Σας βράδυ. Παρά τις ελκυστικές τιμές και τα λαϊβογιών, οι κρατήσεις στα ξενοδοχεία για τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά είναι μειωμένες. Κατακόρυφη μείωση παρουσιάζουν και αφίξεις τουριστών. Τις πληροφορίες και τις δηλώσεις έχει η Ευγενία Σέρχη. Δύο περίπου εβδομάδες απομένουν έως τα Χριστούγεννα και η πληρότητα των ξενοδοχείων που έχουν παραμείνει ανοιχτά εξακολουθεί να είναι σε χαμηλά επίπεδα. Σύμφωνα με το Διευθυντή του Παγκύπριου Συνδέσμου Ξενοδόχων Ζαχαρία Ιωαννίδη, τα ρεβεγιόν και οι ελκυστικές τιμές δεν έφεραν μέχρι στιγμής τοποθετό αποτέλεσμα, που είναι οι αυξημένες κρατήσεις στα ξενοδοχεία. Να εντείνουμε τις προσπάθειες για να προωθήσουμε σωστά και αποτελεσματικά τις τεράστιες προοπτικές που προσφέρει η Κύπρος, ιδιαίτερα στις εξειδικευμένες μορφές τουρισμού. Κατά τη χειμερινή περίοδο, τα περισσότερα ξενοδοχεία στις παραλιακές περιοχές και τα ορεινά παραμένουν κλειστά. Ενδεικτικά, να αναφέρουμε ότι στην Ελεύθερη Αμόχωστο το 90% των ξενοδοχείων είναι κλειστά, ενώ στην Πάφο, που είχε έως τώρα τουρισμό καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, έχουν παραμείνει ανοιχτά μόνο τα μισά ξενοδοχεία της. Κλειστά είναι στο μεταξύ και τα μισά ξενοδοχεία στα ορεινά θέρετρα. Από τα 20-21 ξενοδοχεία που ορεινά θέρετρα, υπάρχουν μόνο 12 με 13. Τα μικρά, λόγω αριθμού δωματίων, θα ακουμπήσουν το 72%. Σύμφωνα με το Σύνδεσμο Ταξιδοτικών Πρακτόρων, τους τελευταίους 3 μήνες, σημαντική μείωση παρουσιάζεται και στις αφίξεις Βρετανών και Ρώσων τουριστών. Τους τελευταίους 2 μήνες τα πράγματα έχουν ανατραπεί και έχουμε μια πτώση η οποία ουσιαστικά επηρεάζει και τις αφήξεις ολόκληρου του χρόνου. Όσο για εκείνους που επέλεξαν να κάνουν Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά εκτός Κύπρου, οι κρατήσεις κυμαίνονται σε ίδια περσινά επίπεδα.